Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας, ο Randery Gamer και wow, Attack on Titan επεισόδιο 21. Τρομερό επεισόδιο, έχω μείνει άναυδος. Ναι, λοιπόν, το επεισόδιο βασικά ξεκινάει βλέποντας πολλές θεωρίες όσον αφορά τους Τιτάνες, κυρίως όταν ο Erwin λέει, όταν είχε πει στο προηγούμενο το επεισόδιο συγκεκριμένα, ότι αυτός που ήταν μέσα στην ξανθιά την Titan είχε χρησιμοποιήσει 3D gear για να ξεφύγει από ό,τι φαίνεται. Παρόλο που αυτό φέρνει στην επιφάνεια κάποια ερωτήματα του στυλ για το αν η ξανθιά Titan έχει τη δυνατότητα, ας πούμε, να ξαναμεταμορφωθεί σε Τιτάνα και μάλιστα και να κρατήσει και τον εξοπλισμό. Πώς θα κατάφερε όλα αυτά τη στιγμή που είχαν δει τον Eren, ας πούμε, όταν είχε μεταμορφωθεί από Τιτάνα σε άνθρωπο, να βγαίνει από τον Τιτάνα και η στολή του να έχει μισοδιαλυθεί και να μην μπορεί και να περπατήσει καν. Από ό,τι φαίνεται αυτό συμβαίνει λόγω μαχητικής εμπειρίας, να το πω έτσι, ή συνήθειας αυτής της δύναμης. Τέλος πάντων, και όχι μόνο αυτό, φαίνεται ότι ο Erwin το πάει λίγο ακόμα πιο μακριά. Οπότε, καλά το έλεγα στο προηγούμενο το επεισόδιο ότι ο Erwin είχε όντως σχέδια από την αρχή, αλλά φαίνεται ότι όχι μόνο για την ξανθιά την Τιτάνα, αλλά γενικότερα για τους διαφορετικούς Τιτάνες που εμφανίστηκαν, και για τον Colossal Titan και για τον Armored Titan επίσης, όπου ο Erwin έχει καταλάβει ότι μιλάμε πλέον για κάτι το πολύ πιο οργανωμένο, να το πω έτσι. Και ο Erwin, από ό,τι φαίνεται, από πάντα πίστευε αυτή την θεωρία, ότι οι Τιτάνες αυτοί είναι κομμάτι ενός πολύ μεγαλύτερου σχεδίου. Ακόμα και για τον Colossal Titan λέει επίσης ότι είναι φανερό ότι από τη στιγμή που είχε σπάσει το τείχος, ας πούμε, και μετά εξαφανίστηκε στους ατμούς, αυτός που ήταν στον Τιτάνα μέσα χρησιμοποίησε 3D gear για να ξεφύγει. Και μετά πηγαίνουμε στον Armin, ο οποίος τις επεκτείνει τις θεωρίες του Erwin ακόμα παραπάνω, να το πω έτσι. Είναι φανερό πρώτον ότι όντως έχουν ένα προδότη ανάμεσά τους, και κατά δεύτερον, όχι μόνο αυτό, αλλά από ό,τι φαίνεται ότι ο Eren ήταν φανερά ο καταλήτης για να συνεχίσουν όλες αυτές τις επιθέσεις και τις στρατηγικές. Αλλά επίσης και το κάτι άλλο, το γεγονός ότι δεν συνέχισαν οι Τιτάνες τις επιθέσεις τους μετά την εμφάνιση του Eren. Οπότε είναι φανερό ότι συμβαίνει κάποιο μεγαλύτερο σχέδιο και ότι όντως αυτοί οι οποίοι έχουν ξεκινήσει αυτές τις διαδικασίες, αυτοί που είναι στα άλλα τα σώματα των Τιτάνων, τέλος πάντων, είναι φανερό ότι η παρουσία του Eren πλέον έχει αλλάξει τα δεδομένα ριζικά. Λοιπόν, μετά πηγαίνουμε πίσω στον Eren και στους υπόλοιπους, τους οποίους από ό,τι φαίνεται ακόμα τους κυνηγάει αυτός ο κούκουλοφόρος του, ο οποίος είναι φανερό πως είναι η ξανθιά Titan, τέλος πάντων. Και αφού έχει σκοτώσει τον Gunther, ο Eren συνεχίζει πάλι τις κλάψες του, με την έννοια να φωνάζει συνέχεια το όνομα του Gunther, ενώ ο Gunther είναι νεκρός απέναντί του. Αλλά οι υπόλοιποι τον τραβάνε, ας πούμε, και του λένε πάμε να φύγουμε κλπ. Και στο τέλος, ενώ ο Eren θέλει να σταθεί και να πολεμήσει, ας πούμε, οι συμπολεμιστές του λένε να τους εμπιστευτεί και να τσακιστεί και να φύγει από εκεί πέρα. Εκείνη τη στιγμή όμως ο κουκουλοφόρος, όπως είναι φανερό, μεταμορφώνεται στην ξανθιά τη Titan, τέλος πάντων, και ορμάει στην ομάδα όπως είναι αναμενόμενο. Και παρόλο που ο Eren θέλει και αυτός να καθίσει και να πολεμήσει με τις κλασικές της κλάψεις του όπως πάντα, οι υπόλοιποι του λένε να τους εμπιστευτεί και να συνεχίσει τον δρόμο του και ότι θα καταφέρουν εκείνοι να νικήσουν την ξανθιά την Titan. Και ο Eren, τέλος πάντων, πιστεύει ότι κάνει τη σωστή την επιλογή και αποφασίζει να τους εμπιστευτεί και να σηκωθεί να φύγει, ενώ θα αφήσει τους υπόλοιπους να την πολεμήσουν. Οι οποίοι ξεκινάνε και την πολεμάνε κανονικά. Αλλά το θέμα είναι ότι παρόλες τις προσπαθειές τους, η ξανθιά Titan όχι μόνο είναι πάρα πολύ δυνατή, αλλά το είχα πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, είναι φοβερή όσον αφορά στο να αναλύει τις δύναμεις των αντιπάλων της και στις στρατηγικές τις οποίες χρησιμοποιεί. Το οποίο σημαίνει ότι όντως είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος ξέρει να χρησιμοποιεί τις δύναμεις του στο έπακρο. Οπότε, όπως είναι λογικό, δεν καταφέρουν να την νικήσουν με τίποτα, και ας μιλάμε για την elite των πολεμιστών στο σώμα της αναγνώρισης. Δεν καταφέρουν να κάνουν τίποτα και η ξανθιά Titan τους ξεπαστρεύει πάρα πολύ εύκολα. Και βλέπουμε μετά τον Eren να επιστρέφει πανικόβλητο κλπ. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβε ότι έκανε λάθος στις αποφάσεις του από την αρχή, και ότι όντως ότι αυτό που του λέει και ο Levi στο προηγούμενο το επεισόδιο, ότι είχε τελικά απόλυτο δίκιο, που του έλεγε ανεξάρτητα με το τι σου λέω εγώ, κάνε αυτό που πιστεύεις ότι είναι σωστό. Κάνε την επιλογή την οποία πιστεύεις ότι εκείνη τη στιγμή ότι είναι σωστή. Και ο Eren πλέον κατάλαβε ότι είχε κάνει τη λάθος την επιλογή εξ αρχής. Δηλαδή έπρεπε να είχε μεταμορφωθεί σε Τιτάνα από την αρχή, και όχι μόνο αυτό, από την πρώτη στιγμή που τους κυνηγούσε η ξανθιά Titan και που ήταν και ο Levi εκεί πέρα, ο Eren πιστεύει ότι έπρεπε να είχε μεταμορφωθεί εκείνη τη στιγμή και να αντιμετωπίσει την Titan, και ότι μαζί με τον Levi θα την νικούσανε. Έτσι, επιτέλους ο Eren μετά από 2-3 επεισόδια, επειδή είχε ξεκινήσει να μου σπάει τα νεύρα ειλικρινά, σταματάει τις κλάψες, μεταμορφώνεται σε Τιτάνα και
ορμάει να επιτεθεί στην Ξανθιά Titan, η οποία όντως βλέπουμε ότι είναι ξαφνιασμένη και ίσως να βλέπουμε και λίγο φόβο στα μάτια της εδώ που τα λέμε. Υπόψη είναι ότι έστω και αν σκότωσε την ομάδα του Eren, εκείνοι καταφέρανε να ακινητοποιήσουν τα χέρια της τέλος πάντων, κάνοντας τις πάρα πολλές πληγές, και ο Eren ξεκινάει μανιασμένες επιθέσεις εναντίον της κλπ. Εκείνη όμως καταφέρνει και τις αποφύγει τις περισσότερες τέλος πάντων. Είναι φανερό όμως ότι ο Eren σαν Τιτάνας είναι πολύ πιο δυνατός από αυτήν. Όταν της δίνει μια μπουνιά σε κάποια φάση και την πετάει στον αέρα στην κυριολεξία και προσγειώνεται στην άλλη άκρη και αυτά. Και ο Eren είναι φανερά πολύ πιο δυνατός από εκείνην. Αλλά δυστυχώς, το έχω πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, δεν ξέρει ακόμα καλά να ελέγχει τις δυνάμεις του. Και για άλλη μία φορά λειτουργεί βάσει του θυμού του και της οργής του και τίποτα άλλο. Και όπως και στην πραγματική τη ζωή, ο θυμός σου θολώνει το μυαλό και δεν παίρνεις τις σωστές τις αποφάσεις ποτέ, έστω και αν σου δίνει μεγάλη δύναμη. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα αυτό εδώ πέρα. Και ο Eren, αν και καταφέρνει να την αποθήσει και να την βάλει να είναι σε αμυντική στάση τέλος πάντων, στο τέλος η Ξανθιά Titan όμως αναρρώνει από τη ζημιά που είχε στα χέρια της τέλος πάντων και καταφέρνει όχι μόνο να ρίξει κάτω τον Eren, αλλά και να τον ξεκολλήσει και από τον σβέργο του Τιτάνα στον οποίο είναι μέσα, να τον καταπιεί και να σηκωθεί και να φύγει. Δυστυχώς ο Eren για άλλη μια φορά τα κάνει σαλάτα. Η Μικάσα εντωμεταξύ, ενώ είχε ακούσει την κραυγή του Eren, ενώ είχε μεταμορφωθεί, πάει και τους βρίσκει και βλέπει την Ξανθιά την Τιτάνα να καταπίνει τον Eren και να σηκώνεται και να φεύγει, και βλέπουμε τη Μικάσα εκείνη τη στιγμή να τα παίρνει στο κρανίο στην κυριολεξία και να θυμώνει με πολύ μπάντα τρόπο κλπ. Κυνηγάει την Ξανθιά την Τιτάνα και η Μικάσα καταφέρνει και κάνει πάρα πολλές πληγές στην Ξανθιά την Τιτάνα και καταφέρνει και να τη σταματήσει μέχρι ενός σημείου τέλος πάντων. Το οποίο σημαίνει ότι η Μικάσα για άλλη μια φορά είναι μια σκάλα ανώτερη από την ομάδα του Eren που δοκίμασε να πολεμήσει την Τιτάνα πριν, και είναι όντως μια σκάλα κατώτερη από τον Levi. Ίσως να είναι και εισάξιη, κατά με δεν είμαι σίγουρος 100%. Αλλά εκείνη τη στιγμή που η Μικάσα κάνει άλλη μια απόπειρα προς την Ξανθιά την Titan, ενώ οι λεπίδες της έχουν σπάσει, επειδή πιστεύω να θυμάστε από το προηγούμενο το επεισόδιο και λυπάμαι που δεν το είπα, που η Ξανθιά η Τιτάνας έχει τη δυνατότητα να σκληραίνει οποιοδήποτε σημείο του σώματος της επιθυμεί, εμφανίζεται ο Levi εκείνη τη στιγμή και την αρπάζει τη Μικάσα και της λέει σταμάτα να ενεργείς βάσει του θυμού σου και θα ακολουθήσουμε την Ξανθιά τη Titan ώσπου να δούμε τι στρατηγική θα ακολουθήσουμε για να πάρουμε τον Eren πίσω. Το επεισόδιο τέλος πάντων τελειώνει εκεί. Ήταν ένα γαμάτο επεισόδιο από όλες τις απόψεις, πάρα πολύ δράση. Η Ξανθιά η Τιτάνας είναι η start του επεισοδίου για πολλωστή φορά, θα έπρεπε να πω, από τότε που έχει ξεκινήσει η αποστολή αυτή. Καταφέρει να ξεπαστρέψει όλη την ομάδα του Levi χωρίς κανένα πρόβλημα, να το πω έτσι. Είναι φοβερή πολεμίστρια, ξέρει τις δυνάμεις της απ' έξω και ανεκατοτά, που και φαίνεται ότι μπορεί να αντιμετωπίσει σχεδόν τα πάντα. Ακόμα και όταν ο Eren μεταμορφώνεται σε Τιτάνα και ορμάει κατά πάνω της, καταφέρνει και κρατάει την ψυχραιμία της, κρατάει μια αμυντική στάση και στο τέλος καταφέρει να εξουδετερώσει τον Eren και να τον απαγάγει. Οπότε μιλάμε όντως για μια τρομερά δυνατή αντίπαλο με τρομερές δυνάμεις, η οποία δυστυχώς, διότι όπως είδαμε και τον Eren να μεταμορφώνεται σε Τιτάνα και να ορμάει κατά πάνω της με full δύναμη, και ενώ όντως είναι πιο δυνατός από αυτήν, δυστυχώς δεν μπορείς να νικήσεις έναν τέτοιο αντίπαλο έτσι, ο οποίος πολεμάει με το μυαλό του και όχι με τον θυμό του. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα χάσεις. Και ο Levi το καταλαβαίνει αυτό, και παρόλο που τον βλέπουμε να πηγαίνει προς την Μικάσα ενώ κυνηγάει την Ξανθιά την Titan και βλέπει στον δρόμο έναν από τους νεκρούς του συντρόφους, το οποίο πιστεύω ότι θα ήταν μεγάλο σοκ για εκείνον, παρόλο που δεν το δείχνει καθόλου. Κάποιος όλος στη θέση του θα είχε ορμήσει τυφλά στην Ξανθιά την Titan για να την σκοτώσει, αλλά ο Levi, μπάντας για μένα και πάλι, κρατάει την ψυχραιμία του, αρπάζει την Μικάσα και της λέει: κοίταξε να δεις, δεν μπορούμε αυτή την αντίπαλο να την νικήσουμε έτσι. Πρέπει να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας και να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει. Πιστεύω όμως ότι η Μικάσα και ο Levi είναι οι μοναδικοί που μπορούν να νικήσουν αυτήν την αντίπαλο, ειλικρινά. Οπότε θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο, το οποίο θα είναι και αυτό γαμάτο 100%, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Το άλλο όμως το οποίο ανέφερε ο Άρμιν, και από ό,τι φαίνεται ίσως να έχουμε ξεκινήσει να αυξάνουμε τις πιθανότητες για το ποιος μπορεί να είναι η Ξανθιά Titan. Ο Άρμιν θυμήθηκε το σημείο όπου όλη η ομάδα του κοιτούσε τον Eren ενώ είχε μεταμορφωθεί από Τιτάνα σε άνθρωπο, το οποίο σημαίνει ότι ο προδότης μπορεί να είναι και ένας από την ομάδα του Eren και του Άρμιν που όταν κάνουν την εκπαίδευσή τους. Τώρα δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι πάρα πολύ πιθανό αυτό, διότι τα σχέδια η εισβολή στην ανθρωπότητα με την καταστροφή των τείχων
σταμάτησαν με την εμφάνιση του Eren. Το οποίο σημαίνει ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι αλληλένδετα μεταξύ τους, έτσι. Η πλοκή ξεκινάει και πυκνώνει κατά μία έννοια και ναι, θα δούμε πάρα πολλές απαντήσεις και τα γεγονότα ξεκινάνε και συνδέονται το ένα με το άλλο. Μία παρένθεση, χαίρομαι επιτέλους που ο Eren σταμάτησε τις κλάψες επιτέλους και πήρε τη δράση στα χέρια του. Επειδή μιλάμε για 2-3 επεισόδια, το παιδί λεγόταν παιδιά στην κυριολεξία και έχει γίνει πολύ εκνευριστικό αυτό το πράγμα. Και χαίρομαι επιτέλους που αυτή τη φορά τουλάχιστον πήρε την κατάσταση στα χέρια του και όρμησε στην Ξαθιά Titan. Παρόλο που τα θαλάσσωσε στο τέλος, αλλά τουλάχιστον έκανε μια επιλογή και σταμάτησε και τις κλάψες. Αυτά, παιδιά. Αυτό ήταν το επεισόδιο για αυτή την εβδομάδα. Πήγαινε να το δείτε φυσικά. Γαμά το επεισόδιο, δεν το συζητάμε καθόλου. Απίστευτα καλό επεισόδιο για άλλη μια φορά. Στο επόμενο που θα έχουμε Levi και Mikasa εναντίον της Ξανθιάς Titan θα είναι ακόμα πιο γαμάτο, είμαι σίγουρος 100%. Και ναι, παιδιά, πάρα πολύ καλό επεισόδιο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε την ημέρα σας, να το πω έτσι. Οπότε να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ για την υποστήριξη σας για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ για όλα τα καλά σας λόγια. Θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να περάσετε καλά σήμερα. Γεια σας.